προσοχή προς τους φίλους οδηγούς που θα κατεβαίνουν προς τα κάτω. Σιγά σιγά ο δρόμος εδώ δεν είναι για σούζες και καρτανιές. Πολύ απότομος, να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα κάτω στο χωριό και να φτάσουμε όλοι τα σύντομα. Λοιπόν, Μάρκο, πιστεύω ότι πρέπει να σταματήσουμε να μιλάμε. Τώρα δεν μιλάμε πραγματικά. Απόλαυση. Τώρα δεν μιλάμε. Σκόνη. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν μπορεί να αυτοκίνητο μέσα, δεν μπορεί. Αφού δεν πατάει πουθενά. Σίγουρα το αυτοκίνητο να δείξει δυνατότητες στον δρόμο δεν έχει σε μια πίστα κάρ. Θέλει πολύ καλύτερο όντως. δεν θέλουμε να τα πατήσετε. Μας έκανε την τιμή και τον Αλέξανδρο. Δεν έχω τι να πω. Φαντάζεσαι εσύ που έχεις ένα δυνατό αυτοκίνητο όπως το 200, έτσι. Εγώ και εδώ δείχνουμε σεβασμό. Αυτό το προλέμμα. Άλλη μία. Θέλω ένα μεγάλο και δυνατό χειροκρότημα και για τον κλαμπ και Σιέρα Κλαμπ που μας έκανε την τιμή, αλλά και για αυτό το τάξη που μπορεί και το μόνο το Αλέξανδρο και το Ρουφέλη. Φανταστικός οδηγός, μόνο και μόνο που κάτσε σε αυτό το μπάνιο και στα κοσαλιάδια ήρθε η ώρα για να ψήσει και να συμπλάτε. Και πάρκαρε. Αποστολή, άλλη μία άστε για τον κόσμο, άλλη μία. Ο άνθρωπος το και για πάρτι, και για πάρτι, και έκανε την Αθήνα, έκανε πολύ μεγάλα έξοδα μόνο και να περάσουν από την λογική. Είναι τιμή που δεν έχουμε εδώ. Τιμή για το πρώτο PMS, πραγματικά μπορώ να πω ότι το δεύτερο PMS του χρόνου, εάν θα γίνει, θα πρέπει να είναι πολύ να το δείξει, και είχαν πάρα πολλά χρήματα. Να ξαναευχαριστήσω τον Σιέρα. Παναγιώτης Γάτο το συλλαγιανέτημα. Παρπάξουμε. Τι κάνει κύριε Βεζάρα, θα δώσει.